Story time. Πριν 9 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, κανόνισε το σχολείο του άντρα μου στην Καλιθέα, το 4ο Λύκειο Καλιθέας, κανόνισε να συναντηθούν όλοι οι συμμαθητές του Λυκείου. Σε αυτή τη συνάντηση κανονίσανε 3 χρονιές. Ήταν πολύ μεγάλη συνάντηση και έγινε στο 4ο Λύκειο Καλιθέας. Και εννοείται ότι πήγα και εγώ σε αυτή τη συνάντηση και αφορμή με αυτή τη συνάντηση κανόνισα και εγώ την προηγούμενη μέρα να συναντηθούμε με τους συμφοιτητές μου. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία και με τους συμφοιτητές μου και με το 4ο Λύκειο Καλιθέας. Η αλήθεια είναι ότι γνώρισα τους συμμαθητές του άντρα μου, κάναμε έτσι πολύ ωραία παρέα, χορέψαμε, θυμηθήκαμε και τα χρόνια πως ήτανε, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Και έτσι ξεκίνησε η συνάντηση που γίνεται κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο λοιπόν, εκεί συνήθως 1η-2 Δεκέμβρη, κάνουν συνάντηση τα παιδιά και πηγαίνω και εγώ. Πηγαίνω τόσα πολλά χρόνια, έχω γνωρίσει τόσο πολύ αυτά τα παιδιά, έχουμε κάνει τόσες συναντήσεις και τόσες εξόδους, έχουμε πει τόσα πολλά που τους νιώθω σαν συμμαθητές μου. Η αλήθεια είναι ότι και αυτοί με νιώθουν σαν συμμαθήτρια, γιατί εντάξει, μετά από τόσα χρόνια γνωριμία και αφού με παρακολουθούν και στα social και με βλέπουν συνέχεια στις συναντήσεις, με έχουν μπερδέψει, νομίζουν ότι ήμασταν συμμαθητές. Δεν ήμασταν όμως. Χθες το βράδυ είχε πάλι συνάντηση το 4ο Λύκειο Καλιθέας. Εγώ όμως δεν μπόρεσα να πάω γιατί είχα πολλή δουλειά και με ψάχναν όλοι. Έκανα λοιπόν αυτό το βίντεο για να τους πω όλους ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακολουθούν στα social media. Τους ευχαριστώ πολύ όλους. Πραγματικά και εγώ ήθελα πάρα πολύ να έρθω. Στεναχωρέθηκα που δεν ήρθα. Επίσης στεναχωρέθηκα που δεν ήταν ούτε ο Μπάμπης, ούτε η Βάνα, ούτε ο Κώστας. Δηλαδή ο Μπάμπης που το οργανώνει συνέχεια να μην είναι σε αυτή τη συνάντηση. Ο Κώστας εντάξει είχε το ατύχημα, το καταλαβαίνω. Εντάξει κρίμα ρε Μπάμπη, ούτε εσύ ούτε εγώ και η Βάνα και εσύ και εγώ. Λείπαμε πολύ σημαντικά στελέχη από αυτή τη συνάντηση τελικά. Κρίμα, δεν καταφέραμε να πάμε. Στην επόμενη συνάντηση θα κανονίσουμε μετά τις γιορτές, να ηρεμήσουμε όλοι, να είμαστε όλοι καλά και θα κανονίσουμε καινούρια συνάντηση. Θα είναι η συμπληρωματική συνάντηση αυτή. Αφού δεν μπορέσαμε να πάμε χτες, θα κάνουμε την επόμενη για να βρεθούμε να τα πούμε. Γιατί και εγώ πραγματικά σας νιώθω σαν συμμαθητές, αφού συναντιόμαστε τόσα χρόνια και λέμε ιστορίες, νιώθω ότι ήμουν κι εγώ εκεί. Τα ξέρω όλα, τα θυμάμαι όλα, τα λέμε όλα. Και έχω δει και φωτογραφίες, εντάξει, πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσουν πολύ οι συναντήσεις με τους συμμαθητές, με τους συμφοιτητές. Τα καλύτερα μας χρόνια θεωρώ ότι είναι τα φοιτητικά χρόνια και τα μαθητικά. Τα τελευταία δηλαδή τα μαθητικά, γιατί είμαστε πιο μεγάλοι και περνάμε πιο ωραία. Ενώ τα πρώτα, πολύ διάβασμα, είναι λίγο διαφορετικά τα πρώτα χρόνια. Λοιπόν, εύχομαι να κάνουμε μία συνάντηση οπωσδήποτε και επειδή πολλοί από τους συμμαθητές του άντρα μου έρχονται εδώ στην Κατερίνη και έρχονται και βρισκόμαστε, δεν γίνεται να μην βρεθούμε τώρα με την καινούργια χρονιά, δεν γίνεται, δεν θα χαλάσουμε τη σειρά, πρέπει να βρεθούμε. Περιμένω να οργανώσουμε την επόμενη συνάντηση, παιδιά. Πολλά φιλιά σε όλους. Γεια σας.